Το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι κατάλληλο για όλους. Μες στο σπίτι το σιγή, μες προψήματα, περνάμε μια χαρά. Μες στο σπίτι σπάνι τύχη. The Loud House. Κάθε Σάββατο και Κυριακή στις 6 το απόγευμα. Οι χελώνες! Γεια! Χελωνονιτζάκια. Κάθε βράδυ στις 9. Μια νέα περιπέτεια ξεκινά. Ο κόσμος του Γκόρμ απειλείται και οι εκλεκτοί είναι έτοιμοι να αναλάβουν δράση. Ο Ζέιν, ο Γκλεν, ο Κάρτερ και η Σκάι είναι οι 4 Scions που εκπροσωπούν τα στοιχεία της φύσης. Με τη δύναμη των Γκορμίτη θα πρέπει να υπερασπιστούν τον Γκόρμ και τη γη από τον τρομερό Lord Graven και τις σκοτεινές δυνάμεις του. Η αναμονή τελείωσε. Το πεπρωμένο τους γράφεται με στοιχεία. Η περιπέτεια αρχίζει στον Nickelodeon. Τα Elsevier έχουν επιλέξει τους πολεμιστές. Εσύ είσαι έτοιμος. Γκορμίτη, The New Era. Δευτέρα με Παρασκευή στις 7:30 το βράδυ. Ο Blaze και οι φίλοι του. Κάθε μέρα στις 4:30 το απόγευμα. Avatar. Κάθε Σάββατο και Κυριακή στις 9:30 το βράδυ. Ποιος στη θάλασσα σε ανανά? Ο Μπομ Σφουγγαράκης, Κίτρινος είναι και είναι μελάς. ο Μπομ Σφουγγαράκης. Μπομπ Σφουγγαράκης. Διπλό επεισόδιο. Δευτέρα με Παρασκευή στις 7 το πρωί. Μες στα νερά. Drake and Josh. Κάθε βράδυ στις 11. Οι πιγκουίνοι της Μαγαδασκάρης. Δευτέρα με Παρασκευή στις 2:30 το μεσημέρι. Το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι κατάλληλο για άνω των 8 ετών.